Καλησπέρα από όλη την ομάδα εδώ του YouTube της Handybrand. Θα κάνουμε σήμερα μία ομορφιά. Έχετε πάρει όλες τηλέφωνο και μηνύματα και ρωτάτε ποια είναι αυτή η νέα τσαντάρα. Γιατί έτσι σας την είπα, έτσι προκλητικά και πονηρά. Σας την είπα τσαντάρα. Και τελικά είναι αυτή εδώ η ομορφιά, η τόσο δα μικρούλα, που τελικά στην ουσία είναι τσαντάρα και θα σας εξηγήσω γιατί. Δείτε το λιγάκι, μία ομορφιά 16 εκατοστό σε φάρδος, δείτε το εδώ. Δείτε ένα πλαϊνό, δείτε κάτι ωραία εδώ πέρα τσεπάκια στο πίσω μέρος και ελάτε να την ανοίξουμε μαζί για να δείτε τι ομορφιές έχει μέσα. Χωράει τα πάντα, δείτε εδώ. Τσεπάκι εδώ διαχωριστικό για το κινητό, τσεπάκι πιο μεγάλο, τσεπάκι εξωτερικό, τσεπάκι στο πίσω μέρος. Φανταστείτε λοιπόν αυτό το μικρό, ωραίο, βολικό τσαντάκι, πώς να το πούμε, του Sport Billy, που τα χωράει όλα και φανταστείτε να είστε σε ένα ωραίο νησάκι και να μην χρειαστείτε άλλο τσαντάκι για όλες τις διακοπές σας. Αυτό σκεφτήκαμε και μαζί σήμερα θα δούμε πιο πολύ πώς θα την ενώσουμε, πώς θα τις φτιάξουμε εδώ για να βγει αυτό το ωραίο πλαϊνό, πώς φτιάχνουμε τις τσεπούλες. Έχουμε να δούμε πολλά. Το συγκεκριμένο σετ το ονομάσαμε Ειρήνη, παρακαλώ, από τις δύο ρένες από το Ηράκλειο, ξέρουν αυτές και εσείς ξέρετε φαντάζομαι, και υπάρχει σε kit και set με πάρα πολλά χρώματα και συνδυασμούς. Θα την ακουμπήσω εδώ χωρίς το λουράκι της, έτσι γιατί θα την ξαναπιάσω. Το λουράκι είναι μαζί με στο set, είναι ρυθμιζόμενο, ώστε πιο ψηλές, πιο κοντές να μπορούμε να το φοράμε όπως θέλουμε. Θα το αφήσω στην άκρη και πάμε να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε για αυτή την ομορφιά την Ειρήνη. Για πάμε. Καταρχήν θα χρειαστούμε 2 κάπρι. Θα χρειαστούμε 2 κάπρι γιατί έχει πολλά τσεπάκια. Θα περισσέψει πολύ νήμα, κορίτσια. Μην σας πω ότι κάνετε και ένα μικρό πορτοφολάκι να το βάζετε μέσα. Θα χρειαστούμε το καπάκι που είχε πάνω το χεράκι λαβί και το δερματάκι εδώ για το μαγνητάκι στο κάτω μέρος. Όλα μαζί. Είναι μαζί και το ρυθμιζόμενο λοιπόν λουράκι. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι εργονομικό της Handybrand νούμερο 4. Λίγη φόδρα, τα ραπτικά μας, λίγο καμβά, μην φανταστείτε πολύ, το ψαλίδι μας, τη μεζουρίτσα μας, τη βελόνα μπετονιά που θα πρέπει να μου έχετε 2-3 από αυτές, είναι πολύ χρήσιμες και αυτά είναι όλα τα υλικά του. Λοιπόν, πάμε για αρχή να δούμε τι θα φτιάξουμε. Η πλέξη που έχουμε να κάνουμε εδώ είναι το απλό αρχοντικό άριχτο. Μ' αρέσει το άριχτο να το λέω αρχοντικό. Είναι μία από τις πιο ωραίες πλέξεις, ειλικρινά από τις πιο ωραίες πλέξεις, η πιο απλή για κάθε κορίτσι που ξεκινάει τώρα και τελικά η πιο όμορφη. Και ειδικά αν το πλέξεις με το νήμα κάπρι, θα βλέπετε αγγέλους όπως μου λέτε. Εσείς μου το είπατε αυτό. Ειλικρινά αυτό το νήμα τα σπάει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Μάλλον, πριν ανοίξω το νήμα, θα κάνουμε κάτι άλλο. Θα σας δείξω τα κομμάτια που θα πλέξουμε. Εφόσον είστε πλέκτριες, γνωρίζετε ότι αυτό εδώ το τσαντάκι, η Ειρήνη μας, η μίνι Ειρήνη όπως την ονομάζουμε, έχει πολλά κομμάτια. Θα τα βγάλω λοιπόν πάνω στον πάγκο για να κατανοήσουμε τι θα κάνουμε και θα σας πω και τις διαστάσεις για να μην μπερδευτούμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ είναι το σώμα. Θα αφήσω από εδώ το νήμα μου για να το καταλάβετε, να τα βλέπετε και θα σας λέω και τις διαστάσεις. Εδώ. Και τα πλαϊνά. Εδώ είναι ήδη ενωμένα και αυτά τα 2 κομμάτια. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα χρειαστεί. Πλέξη άριχτο λοιπόν, απλό όμορφο αρχοντικό άριχτο σε όλα τα κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι είναι το σώμα. Σώμα σημαίνει το σώμα πίσω μπρος. Θα χρειαστεί να βάλουμε 23 συν 1 γαϊτανάκια και το τελικό μας αποτέλεσμα θα είναι 17 εκατοστά το πλάτος και 36 το ύψος. Έχουμε μέσα το εσωτερικό διαχωριστικό. Θα σας το δείξω κιόλας, που θα μπει ενδιάμεσα στο σώμα. Αυτό το κομμάτι θα χρειαστεί να βάλουμε 22 συν 1 γαϊτανάκια και το τελικό αποτέλεσμά μας θα είναι 15 εκατοστά επί 15 εκατοστά το ύψος του.
Έχουμε σε αυτό το σημείο εδώ που έχω και το νήμα την μπροστινή τσεπούλα που αν δείτε κάνει και λίγο κουρμπίτσα και θα σας πω πριν κάνει την κουρμπίτσα τι θα χρειαστεί να πλέξουμε. Είναι 20 γαϊτανάκια συν 1 και μέχρι σε αυτό το σημείο θα είναι 14 εκατοστά επί 13 ύψος. Πάμε τώρα στην πίσω τσεπούλα, γιατί έχουμε και πίσω τσεπούλα αν θυμάστε. Θα χρειαστεί να βάλουμε 22 γαϊτανάκια συν 1 και το αποτέλεσμά μας θα είναι το τελικό 15 εκατοστά επί 11 ύψος. Να θυμάστε κάτι, διαχωριστικό και πίσω τσέπη δεν θα κάνουμε περιμετρικό άριχτο. Τα πλαϊνά μας τώρα. Τα πλαϊνά, το κάθε πλαϊνό παρακαλώ, είναι 2 κομμάτια. Το πρώτο πλαϊνό είναι από εδώ, από τη μία πλευρά δηλαδή και από την άλλη, και εδώ είναι το δεύτερο πλαϊνό. Θα χρειαστεί να πλέξουμε 2 κομμάτια για κάθε πλαϊνό, που το κάθε κομμάτι θα είναι 7 γαϊτανάκια συν 1 και το τελικό μας με το περιμετρικό θα είναι 6 εκατοστά το πλάτος επί 16 εκατοστά το ύψος. 2 κομμάτια. Ίδια και άλλα 2 ίδια. 4 λοιπόν κομμάτια και αυτά εδώ όλα που βλέπετε είναι η τσαντούλα μας. Θα πιάσω λίγο το νήμα να σας δείξω τι σημαίνει βάζουμε τα πρώτα γαϊτανάκια στον αέρα και πώς ξεκινάμε το άριχτο. Αν και το γνωρίζετε, αλλά εγώ θέλω να σας το δείξω. Πόσο καλά κορίτσια είστε, ξέρω εγώ. Ανοίγω λοιπόν το ένα κάπρι, θα βάλω ενδεικτικά κάποια γαϊτανάκια στον αέρα, ίσα ίσα για να κατανοήσουμε τι σημαίνει γαϊτανάκια στον αέρα και τα άριχτα, και θα προχωρήσω μετά να σας δείξω όλα τα κολπάκια για το ένωμα της τσάντας μας. Όπου λοιπόν έλεγα πριν ότι βάζουμε γαϊτανάκια στον αέρα και ξεκινάμε πλέξη άριχτα, είναι ακριβώς αυτό εδώ που θα δείτε τώρα. Παίρνω το νήμα μου, φτιάχνω ένα θυλάκι για αρχή, αυτός είναι ο πιο απλός τρόπος που μπορείτε να φτιάξετε το θυλάκι και ξεκινάμε να βάλω τα γαϊτανάκια στον αέρα. Βάζουμε τα γαϊτανάκια κανονικά που χρειαζόμαστε για κάθε κομμάτι όπως σας τα είπα. Ας πούμε ότι εδώ έχω βάλει τα γαϊτανάκια που χρειαζόμαστε, πάντα προσθέτουμε συν 1 από αυτά που είπαμε και ξεκινάμε μετά να κάνουμε την πλέξη άριχτο. Γυρνάμε το βελονάκι μας, μπαίνουμε σε κάθε θυλάκι που είχαμε δημιουργήσει με τα γαϊτανάκια στον αέρα, παίρνουμε νήμα, ξαναπαίρνουμε νήμα, κλείνουμε. Είναι single crochet ή άριχτο, όπως θέλετε εσείς. Μπαίνω λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Πιο απλή πλέξη και η πιο αρχοντική αν με ρωτήσετε. Πραγματικά αν έχεις ένα καλό νήμα, αυτή η πλέξη μπορεί να ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Λοιπόν, όταν τελειώνουμε την κάθε σειρά, σηκώνουμε πάντα ένα γαϊτανάκι στον αέρα για την τσαντούλα μας, γυρνάμε το πλεκτό μας και ξαναξεκινάμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Μπαίνουμε τώρα σε όλο το θυλάκι, εδώ, πιάνουμε όλο το θυλάκι και ξεκινάμε και κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που βλέπουμε μπροστά μας. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας και επαναλαμβάνουμε. Βλέπετε τι όμορφο βγαίνει με το νήμα κάπρι πραγματικά το άριχτο. Θέλω να θυμηθείτε πάρα πολύ καλά όπου λέω μόλις τελειώσει το πλεκτό σας θα πρέπει να μου κάνετε το περιμετρικό άριχτο, που νομίζω οι περισσότερες γνωρίζουμε τι είναι και θα το δούμε σε λίγο στην μπροστινή τσέπη τι σημαίνει. Να μην ξεχνάτε ότι οι διαστάσεις που σας έδωσα είναι οι τελικές με τα περιμετρικά άριχτα, άρα μη φοβηθείτε αν το πλεκτό σας είναι ένα πόντο πιο λίγο, αυτό χρειάζεται κιόλας, γιατί με το περιμετρικό άριχτο πάντα ψηλώνει και φαρδένει 1 με 1,5 πόντο ανάλογα το νήμα. Αυτό το λέω για να το θυμάστε και εντάξει, για 1 και 1,5 εκατοστό πραγματικά δεν παίζει κανένα ρόλο στο συγκεκριμένο τσαντάκι. Λοιπόν, τι έχουμε να κάνουμε.
Πάλι υπενθυμίζω, το διαχωριστικό μέσα δεν κάνουμε περιμετρικό άριχτο, στην πίσω τσέπη δεν κάνουμε περιμετρικό άριχτο. Σε όλα τα υπόλοιπα κάνουμε περιμετρικό άριχτο. Αφήνω αυτό στην άκρη και πάω να πιάσω τώρα το μπροστινό τσεπάκι και να δούμε πώς γίνεται αυτή η ωραία κουρμπίτσα που έχει τσάντα. Δηλαδή, όλα τα κομμάτια, αυτή είναι η πίσω, βλέπετε, αυτή δεν έχει κουρμπίτσα, τη ράβουμε απευθείας. Εδώ μπροστά όμως η τσεπούλα έχει αυτήν εδώ την κούρμπα για να έχει λίγο χώρο παραπάνω, βλέπετε, έχω κάνει αυτό εδώ. Αυτό θα δούμε τώρα μαζί. Την ξαναγκλίνω την τσαντούλα, την αφήνω στη θέση της και πάμε. Ωραία, πάμε λοιπόν στην μπροστινή τσεπούλα μας. Τι είπαμε πριν ότι κάναμε εδώ? Βάλαμε 20 γαϊτανάκια συν 1 και κάναμε 14 εκατοστά επί 13 ύψος. Πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε την κούρμπα μας. Βγάζω αυτό το ωραίο μάρκερ που το είχα βάλει για να κρατάει το θυλάκι μας. Εδώ ολοκλήρωσα και την τελευταία σειρά για να φτάσω τα 13 εκατοστά και πάμε. Θα ξεκινήσω και θα κάνω άριχτα εδώ, σε αυτή την πλευρά, εδώ και εδώ και όχι από πάνω, και έτσι θα δημιουργηθεί αυτή η ωραία κούρμπα. Η διαφορά μας είναι ότι σε κάθε γωνία εδώ θα βάλω 2 άριχτα για να μου κάνει τη γωνία. Πώς τα κάνουμε αυτά? Μπαίνουμε εδώ λοιπόν σε κάθε θυλάκι, που δεν είναι θυλάκι ακριβώς εδώ σε αυτή την πλευρά, την πλαϊνή. Μπαίνετε εδώ κάπου στο κενό και δημιουργείτε αυτά τα άριχτα, που στην ουσία είναι τα περιμετρικά άριχτα που θα χρειαστείτε και στα υπόλοιπα κομμάτια, όπως σας το είπα. Εδώ. Μπαίνουμε εκεί που βλέπουμε ότι χρειάζεται. Αν δείτε, πάει εδώ είναι η σειρά και συνήθως δημιουργείται μια ελαφριά τρυπούλα εδώ στο πλάι και εκεί μπαίνουμε και δημιουργούμε το άριχτό μας. Αν τραβάει το πλεχτό ή αν το νήμα είναι πολύ χοντρό ή οτιδήποτε, μπορεί να χρειαστεί να μπείτε σε να αφήσετε πιο μεγάλο κενό ή να βάλετε πιο πολλά άριχτα. Εσείς θα το κρίνετε αυτό για να γίνει έτσι νοικοκυρεμένη και όμορφη η τσαντούλα μας. Αυτό λοιπόν είναι και το περιμετρικό άριχτο που κάνουμε στα υπόλοιπα κομμάτια, αυτά που πρέπει να κάνουμε περιμετρικό άριχτο. Συνεχίζω λοιπόν εδώ. Δείτε τι όμορφα πλέκεται το κάπρι στα χέρια μου, πραγματικά. Εδώ και πάμε τώρα στη γωνία μας και θα βάλουμε 2 άριχτα. 1 και άλλο 1 εδώ στο ίδιο σημείο. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο πηγαίνοντας στην επόμενη πλευρά του πλεχτού μας. Εδώ. Και επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο, άριχτα, 2 άριχτα στη γωνία, πάλι άριχτα μέχρι εδώ και θα είναι έτοιμο το τσεπάκι μας. Λοιπόν, να το τελειώσαμε, δείτε το λιγάκι, αυτό από μόνο του θα αρχίσει να κάνει την ωραία κουρμπίτσα εδώ όταν θα το ράψουμε και όταν το ολοκληρώσετε μην ξεχάσετε, θα κόψετε το νήμα και θα μου αφήσετε ένα κομματάκι και θα μείνει και το μπροστινό τσεπάκι σε αναμονή για το επόμενο βήμα. Πάμε τώρα στα πλαϊνά μας. Τι είπαμε για τα πλαϊνά? 4 κομμάτια, 2 πλαϊνά. 1 πλαϊνό, 2 κομμάτια. Τι όμορφα που τα λέμε την αριθμητική. Είμαστε πολύ καλοί. Λοιπόν, το κάθε ένα κομμάτι θα είναι 7 γαϊτανάκια συν 1 και το τελικό μας εδώ με το περιμετρικό θα είναι 6 εκατοστά επί 16 ύψος. Τι κάνουμε εδώ? Στο δεύτερο κομμάτι που θα κάνουμε θα έχουμε αφήσει νήμα. Θα πιάσουμε τώρα αυτό από την ανάποδη, αυτό από την καλή, εδώ. Θα πάρουμε τη βελόνα μπετονιά, την όμορφη και ωραία και πρακτική. Να έχετε 2-3 στο σπίτι, πιστέψτε με, εγώ και τις χάνω και δεν ξέρω που μπαίνουν και που χάνονται, ειλικρινά δεν ξέρω. Σκέφτομαι μήπως τις παίρνει ο Γκρέκο και μου τις κρύβει, ειλικρινά σας μιλάω, ο τσοπάνης μου. Πάμε! Πριν ενώσετε, ξέρετε, το νήμα εδώ που θα έχετε ολοκληρώσει θα είναι κάπου εδώ. Πριν ενώσετε θα μου πάρετε και θα μου πάτε το νήμα κρυφά στο
ένα δεύτερο θυλάκι εδώ. Ενώ το νήμα σας είναι κάπου στο πλάι, θα μπω εδώ κάπου έτσι λίγο κρυφά, εκεί, και θα αρχίσουμε από εδώ να ενώνουμε. Προσέχτε τώρα, αντί να ενώσουμε μόνο το πλάι, θα ενώσουμε τα 2 γαϊτανάκια από εδώ, όλο το κομμάτι μέχρι και τα άλλα 2 γαϊτανάκια εδώ. Που σημαίνει, θα μπω, θα πιάσω εδώ όλο το θυλάκι, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο, το κλασικό ένομα που κάνουμε και έχουμε μάθει. Τα 2 θυλάκια λοιπόν από τη στενή πλευρά, για να δημιουργηθεί έτσι ένα ωραίο ένομα. Προχωράμε λοιπόν έτσι όλο το κομμάτι μέχρι να μας φτάσει το νήμα να κάνουμε και τα 2 γαϊτανάκια όπως ξεκινήσαμε από εδώ. Δηλαδή θα φτάσουμε να κάνουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Έχω ξεκινήσει από εδώ τα 2, όπως έφερα το νήμα μου, έχω ενώσει από εδώ και έχω πάει και εδώ και δημιουργώ αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ τώρα λοιπόν αυτό είναι το πλαϊνό της τσάντας, θα έχει αυτή τη μορφή. Για όποιον μπορεί να καταλάβει τα κομμάτια της τσάντας αυτή τη στιγμή, που θα ήθελα να τα κατανοήσετε κιόλας για να καταλαβαίνετε τι κάνουμε. Αυτό λοιπόν είναι το πλαϊνό, το ένα πλαϊνό της τσάντας. Τι κάνουμε σε αυτό το σημείο? Το διαχωριστικό τσεπάκι που έχει μέσα η τσάντα είναι το μεγάλο κομμάτι που δεν έχουμε κάνει τα άριχτα. Είναι το κομμάτι όπως σας είπα που είναι 15 εκατοστά επί 15 εκατοστά. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Πριν αρχίσουμε να ενώνουμε την τσάντα θα ενώσουμε τα εσωτερικά μέρη. Εδώ λοιπόν το συγκεκριμένο τσεπάκι θα πάει μαζί με το πλαϊνό. Θα το βάλουμε εδώ μέσα, καλά. Θα το στριμώξουμε δηλαδή, να πάρει έτσι φόρμα, γι' αυτό και το κάναμε 15 επί 15. Και το ίδιο θα γίνει και με το άλλο πλαϊνό εφόσον έχει ολοκληρωθεί από την άλλη πλευρά. Από εδώ, το καταλαβαίνετε. Και αυτά θα είναι τα πλαϊνά της τσάντας μας σε αυτό το σημείο και το εσωτερικό του, το ένα κομμάτι. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα ενώσουμε το ένα κομμάτι και εσείς θα το κάνετε επανάληψη και στο άλλο, το καταλαβαίνουμε αυτό. Κόβω λίγο νήμα για να αρχίσουμε το ένομα. Βελόνα μπετονιά, κόκκινο νήμα, κόκκινη βελόνα, χαμός έχει γίνει. Λοιπόν, εδώ θέλω να είστε σίγουροι ότι έχει μπει και έχει ακουμπήσει, έχει γλύψει εδώ μέσα την εσοχή που έχουμε δημιουργήσει και ξεκινάμε σε αυτό εδώ το σημείο, όχι εδώ, εδώ, και ράβουμε, μπαίνουμε εδώ, πιάνουμε μαζί και το διαχωριστικό και βγαίνουμε από την άλλη πλευρά, εδώ, κρατάμε λίγο νήμα και προσπαθούμε να κάνουμε όσο γίνεται κρυφές βελονιές, θα φαίνονται λίγο, δεν μας πειράζει, είναι στο πλαϊνό. Και αυτό το κομμάτι του πλαϊνού θα έχει και κουρμπίτσα, άρα δεν θα φαίνεται και κάτι, μην αγχώνεστε. Εδώ. Ξαναπάμε από εδώ. Να είστε σίγουροι ότι έχετε μαζί και το σώμα μέσα, αυτό θέλουμε. Βγει κάποιο έξω, συγγνώμη. Λοιπόν, το ολοκληρώνουμε αυτό το κομμάτι και από την άλλη πλευρά, το καταλαβαίνουμε και έτσι έχουμε φτιάξει μαζί τα 2 πλαϊνά και το διαχωριστικό τους. Για δείτε λοιπόν τι φτιάξαμε εδώ, να το. Μέσα το διαχωριστικό και τα πλαϊνά μας που θα έχουν αυτή τη μορφή εδώ. Να το, έτσι θα είναι τα πλαϊνά. Θα είναι λίγο τσακισμένα και αυτό θα είναι μέσα στην τσαντούλα.
Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε τι μένει, τι ακόμα μένει. Ήρθε η ώρα να πιάσουμε το σώμα της τσάντας στα χέρια μας. Αυτό εδώ. Σε αυτό το κομμάτι να σας πω ότι είναι το μοναδικό κομμάτι της τσάντας που θα βάλουμε καμβά. Ο τρόπος που μπαίνει ο καμβάς είναι μαζί με το περιμετρικό άριχτο. Εδώ θέλω να ανατρέξετε στο βίντεο με τις σφόδρες και το στακάρισμα τσάντας και εκεί θα δείτε όλες τις λεπτομέρειες για να κάνετε μια ομορφιά, όπως τη λέω. Ομορφιά θα κάνετε. Λοιπόν, πριν βάλουμε φόδρα πάμε να δούμε όλα τα βήματα. Έχουμε το σώμα. Το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνετε είναι να ράψετε το καπάκι. Ας πούμε ότι αυτό εδώ θα είναι το πίσω μέρος και εδώ θα είναι το μπροστά. Βγάζω το κουμποματάκι που δεν μας χρειάζεται και θα υπολογίσετε για να το δείτε καλά και στην κάμερα. Οι τρυπούλες σε αυτό το καπάκι το έχουμε σχεδιάσει που δεν είναι μόνο εδώ ευθεία, πηγαίνει και εδώ κάθετα. Θέλω λοιπόν από εσάς να αφήσετε όχι το περιμετρικό εδώ και άλλη μία σειρά και από εκεί θα ξεκινήσετε να ράβετε την πρώτη τρυπούλα με τον κλασικό τρόπο που έχουμε μάθει. Βελόνα μπετονιά, το ίδιο νήμα που ράβουμε και μπαίνουμε και ράβουμε μία φορά και ξαναπάμε άλλη μία πίσω. Κλασικά και όμορφα. Το επόμενο βήμα θα είναι να πάρουμε την πίσω τσεπούλα που δεν έχει περιμετρικό αν θυμάστε, να το τοποθετήσουμε έτσι που να κρυφτούν οι τρυπούλες αυτές κάπως και με τον ίδιο τρόπο μπαίνοντας εδώ, βλέπετε, όχι εδώ μέσα, στην άκρη. Μία εδώ και μία εδώ που κάνει κενό, δηλαδή θα μπαίνετε μέσα από κάτω καμβά, πλεχτό και θα μου τσιμπάτε εδώ το νηματάκι σε αυτόν τον τρόπο, εδώ κάπου και απ' την άλλη θα μου μπαίνετε εδώ που πάει λίγο πιο μέσα και πάλι νήμα και καμβά. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα ενώσετε και την πίσω τσεπούλα. Το επόμενο μας βήμα, γιατί έχουμε πολύ ράψιμο εδώ όπως βλέπετε, είναι η τσεπούλα η μπροστινή. Έχουμε την μπροστινή πλευρά, εδώ για να μπορέσει να γίνει σωστά η κουρμπίτσα, θα μου το γυρίσετε ανάποδα το πλεχτό, που η κουρμπίτσα φαίνεται και πιο όμορφη. Εδώ δεν θα χρειαστείτε νήμα ξεχωριστό, το είχαμε αφήσει σε αναμονή στην τσεπούλα, αν θυμάστε, όταν τελειώσαμε το περιμετρικό της άριχτο. Και όπως θα το αφήσετε να πάει λίγο πιο κάτω από το μπροστινό μέρος της τσάντας, δηλαδή ένα περιμετρικό και μία σειρά, εδώ, το νήμα μου είναι από εδώ, θα σας το βάλω έτσι μάλλον για να ξεκινήσω από εδώ να το καταλάβετε, να το. Είμαι από την ανάποδη πλευρά του πλεχτού και εδώ λοιπόν με τον ίδιο τρόπο πιάνουμε το θυλάκι εδώ στην άκρη, μπαίνουμε πάλι στο πλεχτό που μπαίνει, πάλι από μέσα και εδώ στην άκρη και αρχίζουμε και ράβουμε γύρω μόνο εδώ. Από πάνω θα μείνει ανοιχτό για να είναι τσεπάκι. Στο τέλος, όταν τελειώσουμε τα πάντα, θα πάμε και θα ράψουμε και αυτό. Μπορείτε και τώρα, αλλά γιατί θα έχετε να κάνετε πολλές κινήσεις ακόμα, αυτό εδώ θα χτυπάει και είναι μέταλλο και δεν μπορεί να γδαρθεί. Άρα κάντε το στο τέλος. Ούτως ή άλλως μπαίνει στο τσεπάκι που είναι κενό από κάτω και θα είναι πολύ εύκολο να το ράψετε. Μόλις τελειώσουμε αυτά τα 3 στελέχη στην τσάντα μας, το επόμενο βήμα είναι να βάλουμε φόδρα στο μέσα κομμάτι της τσάντας, εδώ. Πάλι ο τρόπος θα είναι όπως σας έχω δείξει στο βίντεο με τις φόδρες σε αυτό το κομμάτι. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εγώ έχω βάλει τη φόδρα, έχω ράψει το καπάκι, έχω ράψει τις τσεπούλες και πάμε να δούμε πώς μπαίνει το εσωτερικό με τα πλαϊνά. Είμαστε εδώ. Ξεκινάμε με ένα νήμα σε αυτό το σημείο, θα μου ξεκινήσετε πρώτα αυτήν εδώ την πλευρά. Έβγαλα και την κλωστή μου που θα τη χρειαστώ. Πολλές κλωστές εδώ. Λοιπόν, και αρχίζουμε. Το γυρνάω λίγο μήπως μπορείς να το δείτε καλύτερα από εδώ. Πιάνουμε εδώ, μπορείτε να το κάνετε με όποιο τρόπο θέλετε εσείς. Αφήνουμε λίγο νήμα, όπως πάντα, για να είμαστε σίγουρες και μπαίνουμε. Εγώ εδώ θα πιάσω το μισό θυλάκι, εσείς μπορείτε να πιάσετε όπως θέλετε και ολόκληρο. Θα μου σφίγγετε αρκετά. Θα στερεώσετε και μετά καλά τα κορδόνια, αυτό θέλω να προσέξετε και θα πάτε και θα κρύψετε μέσα κάπου τις άκρες. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα πάμε έτσι, θα ενώσουμε αυτό το κομμάτι μέχρι εδώ, θα κόψουμε το νήμα μας
Θα το κόψουμε το νήμα εδώ, ναι, και θα βάλουμε καινούριο νήμα και θα πάμε να στερεώσουμε και την άλλη πλευρά. Με καινούριο νήμα και με καινούρια διάθεση και για τη δεύτερη πλευρά. Και έτσι έχει έρθει και ενώνεται και αυτή η πλευρά. Μη μου πείτε ότι είναι δύσκολο. Είναι ένα πανέμορφο τσαντάκι που λέγεται Μίνι Ειρήνη, που θα ενθουσιαστείτε ότι θα τα τελειώσει και θα τα έχετε βάλει όλα επάνω του και θα λέτε πω τι χωράει, πόσα πράγματα χωράει μέσα. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και λιγάκι εδώ, να το καταλάβουμε. Εδώ λοιπόν είναι μέσα στο kit και οι κρίκοι μηχανισμοί, πριν ανοίξω το τσαντάκι να σας το δείξω, που μπαίνουν εύκολα, ανοίγουν δηλαδή και κλείνουν για να μπορέσει να κρεμάσει στο ρυθμιζόμενο λουράκι. Ανοίγω το τσαντάκι να το δούμε τώρα με λεπτομέρεια που μάθαμε τα κομμάτια. Είναι η μπροσινή τσεπούλα, έχει ραφτεί, βλέπετε σε ποιο σημείο, έχει ραφτεί εδώ και το μαγνητάκι, έχει θήκη μεγάλη. Το διαχωριστικό εδώ είναι μαζί με τα πλαϊνά και έτσι δημιουργούνται δύο θέσεις ακόμα, είναι πολύ έξυπνο από το σώμα της τσάντας. Και φυσικά πίσω που έχει γίνει η τσεπούλα που μπορούμε να βάλουμε ένα σωρό πραγματάκια. Λοιπόν, πιστεύω να το χαρείτε, ελπίζω να σας άρεσε. Εγώ το λατρεύω αυτό το τσαντάκι. Θέλω να σας πω ότι σας ετοιμάζω βίντεο να γίνει και άλλο είδους τσαντάκι με αυτό το καπάκι. Είναι ένα καπάκι που είναι 16 εκατοστά και οι ιδέες είναι αμέτρητες που μπορούν να γίνουν μαζί του. Μια και σας αρέσουν αυτά τα mini, backpack, όλα αυτά, ξέρετε εσείς, σας τα έχω πει ήδη. Θέλω να δείτε τα kit από κάτω, διαλέξτε το δικό σας υπέροχο χρώμα. Έχουμε φτιάξει τόσο ωραία καλοκαιρινά ανάλαφρα σετ που θα τρελαθείτε. Και τι άλλο θέλω να κάνετε, τι άλλο, κουδουνάκι, πατήστε το ώστε να τα λέμε μαζί κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου, γεια σας!